Γεια σας! Το σημερινό βιντεάκι, κορίτσια, θα είναι η δεύτερη μου πρόταση για καλοκαιρινό μακιγιάζ για το 2013 και θα είναι φυσικά με μία color tattoo που σας υποσχέθηκα ότι θα σας κάνω βιντεάκι και είναι η Mauve Crush και είναι αυτό το υπέροχο γαλάζιο μauve το λες που έχει αυτή την πολύ παράξενη έτσι διχρωμία. Έχει μέσα και λίγο ασημένιο, γαλάζιο, λίγο ροζ, είναι ένα πάρα πολύ παράξενο χρώμα. Δείχνει υπέροχο πάνω στο δέρμα και πάνω στα μάτια. Είναι ένα χρώμα που μπορείτε να το δοκιμάσετε με πάρα πολλές σκιές. Εγώ πριν ξεκινήσω τώρα το βίντεο καθόμουν και έψαχνα τις σκιές μου και προσπαθούσα να βρω με ποιες σκιές μπορώ να το ταιριάξω. Λοιπόν, έχω ξεχωρίσει κάποιες λιλά, κάποιες σκούρες μοβ, κάποιες γαλάζιες ανοιχτές, κάποιες πιο σκούρες γαλάζιες. Έχω επιλέξει και μια ασημένια σκιά που νομίζω θα ταιριάξει πάρα πολύ καλά. Αλλά νομίζω το σημερινό μας μακιγιάζ θα είναι με μια λιλά, μια ανοιχτή μοβ και μια σκούρη μοβ στη γωνία. Νομίζω ότι θα μας βγει αρκετά καλό. Θα είναι ένα βραδινό μακιγιάζ για το καλοκαίρι. Αν και πολύ εύκολα θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα καλοκαιρινό μακιγιάζ πάρα πολύ ανάλαφρο, μόνο με την color tattoo αυτή και με μια απλή μοβ σκιά σε όλο το κινητό βλέφαρο. Αλλά είπα να το κάνουμε λίγο πιο έτσι βραδινό, πιο εντυπωσιακό. Μιας και το βράδυ, το καλοκαίρι συνήθως κάνουμε έτσι εντυπωσιακά μακιγιάζ, ειδικά στα μάτια, γιατί τα μάτια είναι το πιο σημαντικό κομμάτι του προσώπου μας και επειδή το καλοκαίρι υδρώνουμε και το κραγιόν μας ίσως να φύγει και πιο εύκολα, είναι ωραίο να έχουμε έτσι εντυπωσιακά έντονα μάτια. Να σας πω λίγο γρήγορα τι έχω βάλει στο πρόσωπό μου. Για foundation έχω χρησιμοποιήσει τις Maybelline των Fit Me και έχω κάνει ένα συνδυασμό από το νούμερο 125 και από το 235. Είναι ένα, νομίζω, το πιο ανοιχτό και το λίγο πιο, το προηγούμενο από το πιο σκούρο. Και ήθελα να πάρω και το πιο ανοιχτό για να κάνω τις μίξεις, γιατί είχα πάρει στην αρχή το πιο σκούρο για το καλοκαίρι. Είναι ένα πιο ανάλαφρο make-up αυτό, το Fit Me. Δίνει μια αρκετά καλή κάλυψη και νομίζω ότι θα είναι ιδανικό για το καλοκαίρι, γιατί θα μπορώ να κάνω τις μίξεις που θέλω για να μου βγει ένα πιο σκούρο χρωματάκι. Για concealer έχω χρησιμοποιήσει πάλι από την Maybelline το Fit Me, το νούμερο 25. Για πουδρίτσα για όλο το πρόσωπο από τη Max Factor την Cream Puff το νούμερο 13 και για πουδρίτσα κάτω από τα μάτια από την Essence, από αυτή την σειρά την 50's Girls. Είναι μια πάρα πολύ λεπτή, safe πουδρίτσα, δεν κυκλοφορεί τώρα, ήταν από μια συλλογή. Αλλά είναι μια υπέροχη πουδρά και μου θυμίζει πάρα πολύ την Flower Perfection της Bourjois. Και θα ξεκινήσουμε το μακιγιάζ στα μάτια, κορίτσια. Θα πάρω την color tattoo, την Mauve Crush, που είναι αυτό το υπέροχο χρωματάκι με αυτή την υπέροχη διχρωμία. Και θα το απλώσω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Πιο πολύ θα έλεγα ότι γράφει γαλάζια και όχι μauve. Βέβαια, σου βγάζει και λίγη μόβ απόχρωση. Αλλά εμείς σήμερα στο σημερινό μας μακιγιάζ θα χρησιμοποιήσουμε μόβ αποχρώσεις. Έτσι λέω, τώρα πάλι δεν ξέρω. Θα δω, μπορώ να χρησιμοποιήσω ασημή με μόβ. Θα πάρω μια πολύ ανοιχτή λιλά σκιά. Η συγκεκριμένη είναι η Digit της MAC. Στο πινελάκι μου και θα την περάσω στην εσωτερική γραμμή του ματιού μου και νομίζω ότι ταιριάζει αρκετά με την color tattoo. Θα το περάσω το χρώμα περίπου μέχρι τη μέση. Θα πάρω μία σκιά έτσι λίγο σαμπανιζέ προς το πιο κυτρινοπό όμως. Είναι η Rice Paper και με το πινελάκι μου το πιο έτσι φαρδί θα περάσω από εδώ κάτω, θα γράψω ακριβώς κάτω από το φρύδι. Και στη συνέχεια
Θα πάρω ένα φουντωτό πινελάκι σαν αυτό εδώ και θα πάρω μία μοβ σκιά της Inglot, αυτήν εδώ, θα σας γράψω από κάτω το νουμεράκι. Και θα την περάσω στο υπόλοιπο μισό. Όχι στη γωνία μόνο, στο υπόλοιπο μισό του ματιού. Και μετά θέλω να το δουλέψω αρκετά με το πινέλο μου. Και στο άλλο μου μάτι. Η συγκεκριμένη σκιά είναι μοβ. Είναι μπλε μοβ θα έλεγα. Αλλά επειδή από κάτω έχουμε βάλει την βάση μας που είναι λίγο πιο γαλάζια μοβ, έχει βγει πιο πολύ το μπλε από τη σκιά. Μετά με ό,τι έχει μείνει στο πινέλο μου, περνάω στην κόγχη και δουλεύω λίγο και προς τα έξω στη γωνία. Ωραία. Στο κάτω μου βλέφαρο θα πάρω λίγη από την Color Tattoo και θα την περάσω έτσι σύριζα από κάτω. Και μετά θέλω να πάρω μία σκιούλα για να γράψω από κάτω. Θα πάρω μία πιο έντονη μοβ. Μία μάλλον που έχει έτσι διχρωμία, την Stars and Rockets. Και θα γράψω από κάτω. Θα πάρω από την ίδια αυτή σκιά, την Stars and Rockets, με ένα καθαρό πινελάκι και θα την προσθέσω στην κόγχη. Έτσι. Για να είναι λίγο πιο... να συνδυάζονται καλύτερα, ας το πούμε. Και στη συνέχεια θα προσθέσω ένα μολύβι που είναι από τα πιο αγαπημένα μου. Είναι από την Bourjois το νούμερο 81 και είναι ένα μπλε πετρόλ θα έλεγα. Και θα το βάλω από πάνω. Θα το περάσω έτσι. Δεν θα το σβήσω αυτή τη φορά όπως κάνω συνήθως. Θέλω να φαίνεται η μπλε γραμμή. Ωραία, και θα το βάλω και μέσα στην εσωτερική γραμμή του ματιού μου. Και η συνέχεια, κορίτσια, είναι το κομμάτι που περιμέναμε, που ανυπομονούσα να σας το δείξω. Και είναι το κομμάτι με τη μπλε έντονη μάσκαρα της Seventeen. Μιλάμε φυσικά για την Extraordinaire της Seventeen, στο χρώμα Shocking Blue, που είναι αυτό το υπέροχο μπλε έντονο χρωματάκι. Θα γυρίσω τις βλεφαρίδες μου και θα βάλω τη μάσκαρά μου, όπως κάνω συνήθως. Το βουρτσάκι της συγκεκριμένης μάσκαρα είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι λαστιχωτό, δεν είναι αυτό με τις τρίχες και πρέπει να πω ότι είναι από τα πολύ καλά βουρτσάκια που έχω δοκιμάσει. Τώρα θα μου πείτε, το να βάλετε μπλε μάσκαρα με μπλε σκιά ή μοβ σκιά ταιριάζει. Παίζουμε με τα χρώματα, κορίτσια, είναι καλοκαίρι. Εμένα τουλάχιστον μου αρέσει πάρα πολύ, δείχνει πολύ όμορφο. Δεν δείχνει άσχημο.
Αν σας φαίνεται τώρα κάτι τέτοιο πολύ έντονο, το να βάλετε δηλαδή και σκιά μοβ και μπλε μάσκαρα, μπορείτε απλά να προσθέσετε με ένα μπλε μολυβάκι και μόνο μπλε μάσκαρα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και θα τελειώσω το μακιγιάζ μου με ρουζάκι, με λάμψη στα μαγουλάκια μας. Λοιπόν, για ρουζάκι θα βάλω από αυτό το υπέροχο τρίο της Manhattan. Έχω ήδη βάλει αυτό για σκίαση κάτω από τα ζυγωματικά μου. Και θα βάλω το υπέροχο αυτό ροζ χρωματάκι που έχει μαζί μέσα στη συσκευασία. Το λες λίγο κοραλί, ας το πούμε, δεν είναι τελείως ροζ, είναι λίγο προς το κοραλί. Και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το χρώμα. Και μετά θα προσθέσω και την πουδρίτσα που έχει μέσα για λάμψη. Εδώ, στα σημεία που χτυπάει το φως. Ωραία. Για χρώμα στα χείλη μου έχω επιλέξει ένα πολύ απαλό lip gloss και είναι από την MAC, το Amber Glow, και αν θυμάμαι καλά ήταν από κάποια συλλογή και είναι ένα πολύ ανοιχτό μπέζ κοραλί πορτοκαλί χρώμα. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο ταιριάζει με το συγκεκριμένο χρώμα στα μάτια. Και επειδή συνήθως το καλοκαίρι είναι πιο ανάλαφρα τα lip gloss, νομίζω ταιριάζει καλύτερα. Αυτό ήταν το μακιγιάζ κορίτσια, ήταν η δεύτερη μου πρόταση για φέτος το καλοκαιράκι με την πολύ αγαπημένη Color Tattoo Mauve Crush. Είναι στις αποχρώσεις πάλι του μπλε γαλάζιου, ενώ δεν τολμούσα να κάνω μπλε γαλάζιο όταν ήμουν ξανθιά. Όπως βλέπετε τώρα που είμαι καστανή το τολμάω πιο πολύ γιατί πιστεύω ταιριάζει πάρα πολύ με τα χρώματά μου όπως είναι τώρα. Θα χαρώ να τα πούμε όπως πάντα κάτω στα σχόλια, να είστε όλες καλά και να περνάτε υπέροχα. Φιλάκια!